Γεια σας και καλωσορίσατε και αυτή τη βδομάδα. Στο σημερινό μάθημα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Μάικ. Ο Μάικ μας ρώτησε πώς να χρησιμοποιεί τη λέξη πρέπει ή στον αόριστο έπρεπε. Λοιπόν, πάμε να εξηγήσουμε το ρήμα αυτό, το οποίο είναι απρόσωπο. Δηλαδή, δεν αλλάζουν οι καταλήξεις. Είναι πάντα το ίδιο. Έτσι, για να δείξουμε το πρόσωπο, αλλάζουμε τις καταλήξεις της υποτακτικής που ακολουθούν. Για παράδειγμα, λέμε «Πρέπει να πάω στη δουλειά στις 8 το πρωί». Ενώ, όταν θέλουμε να αλλάξουμε το πρόσωπο, λέμε «Πρέπει να πας στη δουλειά στις 8 το πρωί». Βλέπετε λοιπόν ότι το ρήμα αυτό δεν αλλάζει. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε τις τρεις κύριες σημασίες του ρήματος αυτού. Καταρχήν χρησιμοποιούμε το πρέπει όταν θέλουμε να πούμε ότι κάτι είναι αναγκαίο, είναι σωστό, είναι δίκαιο. Για παράδειγμα λέμε, οι νέοι πρέπει να σέβονται τους μεγαλύτερους ή πρέπει να τρέξουμε να προλάβουμε το λεωφορείο. Μία άλλη χρήση του πρέπει είναι όταν θέλουμε να υποθέσουμε κάτι. Πολλοί λένε πρέπει να φτάνει το λεωφορείο σε λίγο. Δηλαδή δεν είμαι σίγουρος, αλλά πιθανόν να φτάνει. Ένα άλλο παράδειγμα είναι πρέπει να έχει αρχίσει η παράσταση. Δηλαδή υποθέτουμε ότι η παράσταση θα έχει αρχίσει. Τέλος, με το πρέπει εκφράζουμε κάτι που κάποιος οφείλει να κάνει. Για παράδειγμα, έπρεπε να έρθει να με δει. Πατέρας του είμαι. Δηλαδή, είχε την υποχρέωση να έρθει να με δει γιατί είμαι πατέρας του. Ένα άλλο παράδειγμα είναι έπρεπε να της κάνεις ένα δώρο για να την ευχαριστήσεις. Ήταν δηλαδή υποχρέωσή σου. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το μάθημα και να μάθατε κάτι ακόμη στα ελληνικά. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας και καλή εβδομάδα. Τα λέμε.